Ο διευθύνων σύμβουλος της Tesla, Elon Musk, επιβεβαίωσε ότι η παραγωγή του ανθρωποειδούς ρομπότ Optimus εισέρχεται στην τελική ευθεία. Η έναρξη της παραγωγής του ρομπότ Optimus τοποθετείται χρονικά στα τέλη Ιουλίου ή στις αρχές Αυγούστου στο εργοστάσιο του Fremont. Η μετάβαση αυτή έρχεται λίγους μήνες μετά την ολοκλήρωση παραγωγής των Model S και Model X, που θα γίνει το Μάιο, κλείνοντας έναν ιστορικό κύκλο για την εταιρεία. Η Tesla επιχειρεί κάτι που σπάνια έχει καταγραφεί στη βιομηχανία: πλήρη αποσυναρμολόγηση και επανασχεδιασμό γραμμής παραγωγής μέσα σε μόλις 4 μήνες. Η διαδικασία περιλαμβάνει την αποξήλωση εξοπλισμού και την εγκατάσταση νέας υποδομής αποκλειστικά για το Optimus. Σύμφωνα με τον Musk, η ταχύτητα αυτής της μετάβασης είναι πρωτοφανής και ενδέχεται να αποτελέσει νέο σημείο αναφοράς για τη βιομηχανική παραγωγή. Η στρατηγική αυτή δεν αφορά μόνο την εξοικονόμηση χρόνου, αλλά και την ευελιξία. Η Tesla δείχνει να επενδύει σε δυναμικές γραμμές παραγωγής που μπορούν να προσαρμόζονται γρήγορα σε νέα προϊόντα. Αξίζει να σημειωθεί ότι το Optimus δεν είναι ένα συμβατικό προϊόν. Με περισσότερα από 10.000 μοναδικά εξαρτήματα, αποτελεί ένα από τα πιο σύνθετα projects που έχει αναλάβει η εταιρεία. Κάθε εξάρτημα μπορεί να αποτελέσει πιθανό σημείο καθυστέρησης, κάτι που τόνισε και ο Musk. Αυτό μεταφράζεται σε σημαντική αβεβαιότητα για το 2026. Η Tesla αποφεύγει να θέσει συγκεκριμένους στόχους παραγωγής, αναγνωρίζοντας ότι η μετάβαση από το πρωτότυπο στη μαζική παραγωγή είναι γεμάτη απρόβλεπτες προκλήσεις. Το αρχικό πλάνο για δεκάδες χιλιάδες μονάδες φαίνεται πλέον υπεραισιόδοξο, με την εταιρεία να υιοθετεί πιο συντηρητική στάση. Πέρα από το Fremont, η Tesla σχεδιάζει δεύτερο εργοστάσιο στο Giga Texas, με ορίζοντα λειτουργίας το 2027. Εκεί αναμένεται να παραχθούν πιο εξελιγμένες εκδόσεις του Optimus, πιθανώς με μεγαλύτερη παραγωγική κλίμακα. Παράλληλα, η παρουσίαση της επόμενης γενιάς ρομπότ καθυστερεί, καθώς η εταιρεία επιδιώκει να προστατεύσει την τεχνογνωσία της από τον ανταγωνισμό. Η επιλογή αυτή υπογραμμίζει τη σημασία της καινοτομίας σε έναν τομέα όπου η αντιγραφή και η ταχεία εξέλιξη αποτελούν καθημερινότητα. Η μετάβαση της Tesla στη ρομποτική παραγωγή δεν είναι απλώς μια νέα επιχειρηματική κίνηση. Είναι ένα στίχημα για το μέλλον της βιομηχανίας, όπου η αυτοματοποίηση και η τεχνητή νοημοσύνη θα καθορίσουν τους κανόνες του παιχνιδιού.